Γεια σας παιδιά, CPK εδώ πέρα, είμαι ο Δημήτρης και από εδώ έχουμε τον Στέφανο και Πέτρο. τον. Ωραία. Είμαστε ένα καινούριο κανάλι, τα λοιπά ξέρετε, ναι. Θα παίζουμε κυρίως Minecraft, LOL, διάφορα τέτοια παιχνίδια, Loadout, για όσοι δεν το ξέρουν, Rocket League και γενικά θα υπάρχουν πολύ ωραία πραγματάκια. Σήμερα αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε με ένα βίντεο Minecraft στον Bekto.net server, survival. Κυρίως για να ξεκινήσουμε κιόλας σαν πρώτο βίντεο και ίσα ίσα να μαλακιστούμε και λίγο. Ναι, εδώ ο Πέτρος έχει φτιάξει φάρμες γιατί θα πεινάγαμε. Μαλάκα, κοντεύουμε να ψηφίσουμε από την πείνα. Πήγαμε λίγο να πεθάνουμε πριν. Σας κάνω. Τέλος πάντων, εδώ πέρα έχει φτιάξει και μια λακκούβα ο Πέτρος. Ναι, Δεν είναι η λακκούβα σου ρε. Εδώ, Εγώ βρήκα μια άλλη λακκούβα εδώ. εδώ. Νότι. Η σπιταρένα μας. Μην τη βλέπετε έτσι, έχει πολλές προοπτικές. Θα μακρύνεις από εμάς. Εδώ θα Έτσι. μπει η Εμείς και τουαλέτα. τυφλοπόντικες. Εμείς και τυφλοπόντικες, ναι, κάτω από τη γη σπίτι. Ναι, κάπως έτσι. Πρέπει να φεύγω από εδώ. Λοιπόν, πρέπει να δούμε τώρα τι θα κάνουμε όμως. Εγώ προσωπικά αρχίζω Εγώ θα πάω να μαζέψω ξύλο. Εγώ θα βάλω πόρτα στο σπίτι. συνεχίζουμε εδώ που είμαι, μην κάνουμε 500 μέρη. Από εδώ πέρα, στη γούβα που είμαι, συνεχίστε τη γούβα. Ωραία, έχει κάνει pickaxe. Μπορώ να σου δώσω πέτρα να φτιάξει πίκαξ. Φέρε μου. Έλα, εδώ πάρε. Πάνε είμαι ρε. Φέρε μου πέτρα. Στο πέταξα. Πού ρε. Πάνω. Ανάτι. Λοιπόν, εγώ τα λέμε, πάω για μάιν. Σε 2 λεπτά είμαι πίσω. Εγώ θέλω να φτιάξω τη γούβα. Παιδιά, έχουμε και παρέα. Τι εννοείς. Δεν το έκπες. Πα. Αυτό σημαίνει ότι μετά το βίντεο θα πάω να κάνει δουλειά στο LOL. Όχι ρε, κρίμα. Στέφανε, τι θα κάνεις εσύ. Εγώ μαζεύω ξύλο, ρε. Α, οκ. Εγώ... Αυτό είναι η γούβα μου, φύγε. φτιάχνω τη γούβα. Καλά, εγώ πάω κάτω. Όπα. Εγώ μαζεύω. Δεν το έκανα εγώ, είμαι Στέφανος ξυλοκόπος. ήταν. Είμαι ο ξυλοκόπος της ομάδας. Ομάδα CPK. Ναι, και θα ανεβάζουμε βίντεο όσο πιο συχνά μπορούμε. Θα δείξει τώρα, λογικά μέσα στην εβδομάδα θα υπάρχει κι άλλο βίντεο. Λογικά Rocket League από πλευράς μου. Από πλευράς μου παίζει κάνα gameplay top. Ναι, και λογικά βίντεο μαθητά θα κάνουμε να είστε τόσο, γιατί ο Πέτρος δεν μπορεί, θα είναι στον πάνω να παίζει. Ρε δεν γαμιέσαι, λέω εγώ. 2 μέρες τώρα σε παρακαλάμε. Δεν με παρακαλάτε, μαλάκες. Τι σε κάνουμε. Το ξεχνάω, ρε φίλε. Ναι, και μία είμαι στον πάνω, μία μιλάω, εντάξει. Το ότι μιλάω δεν μπορείς να πεις κάτι γι' αυτό. Όχι, δεν μπορώ να πω κάτι, αλλά μας έχει πιάσει λιγάκι. Δεν πειράζει. Άλλοι τη βρίσκουν, άλλοι όχι. Πόσο ξύλο θέλουμε, ρε παιδιά. Μαλάκα, γιατί δεν βρίσκω τίποτα. Για τις άχρηστος. Σε τι ύψος είσαι ρε παπάρα. Τώρα, εντάξει, εγώ δεν κάνω record οπότε. 62. Και τι θέλω να πω. Ναι, τι 62 ύψος. Ναι, από ό,τι κατάλαβα. Οπότε Δεν αν θυμάμαι. ανε- Τι αν περιμένεις να ανεβάσει βρεις. Coal. αν ανεβάσει gameplay ο Πέτρος το πες να παίζω κι εγώ σε αυτό το βίντεο. Γάμο, έχει κάτι Να πέτρες. παίξουμε μαζί δηλαδή. Κάνα γκέιμάκι. Άμα ψηθείτε. Κοίτα, εγώ ψήνομαι να παίζω όσα παιχνίδια σηκώνει το PC, γιατί έχω ένα σάπιο PC. Είναι από τα ίδια. Αλλά εντάξει. Θα δείξουμε ρε, έχουμε καιρό ακόμα. Ναι. Έχουμε και κάτι φίλους μας με ένα κανάλι, το Humorists. Ναι, πηγαίνετε κάντε subscribe στα παιδιά. Θα βάλουμε στο κανάλι, θα έχω εγώ το site, το κανάλι τους. Στην περιγραφή θα το έχουμε λογικά αυτό το βίντεο, αλλά και γενικά. Θα το δείτε. Κάνουν unboxing και διάφορα τέτοια. Οπότε ναι, ας τους υποστηρίξουμε εμείς το μεγάλο κανάλι που δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, αλλά εντάξει, δεν βαριέσαι. Έλα, κάθε αρχή και δύσκολη. Μάζεψες τίποτα ή ακόμα τα ξύλισες εσύ. Εγώ. Ναι.
Έχω 23 beechwood και 15 spruce wood. Μα κομπλέ είμαστε. Μαζεύω να έχουμε. Δεν ξέρω ρε φίλε, νομίζω κάθε φορά που ξεκινάμε ένα survival εμείς καταλήγουμε κάποιες φορές χωρίς ξύλο. Έχω αυτή την εντύπωση. Όχι πάντα, δεν είναι κάποιες φορές. Όχι, μου γιατί το σπάσα. Ναι, οπότε αυτό θα μαζέψω όσο περισσότερο γίνεται. Γιατί το βαριέμαι κιόλας λίγο. Βασικά κάτσε να φτιάξω ένα τσεκούρι. Ποιος έχει πέτρα? Εγώ έχω μπόλικη. Ωραία, πού είσαι? Στο σπίτι. Ωραία, μισή ώρα έχουμε να μου δώσεις λίγο. Γιατί δεν γίνεται με το χέρι να κόβω ξύλο μισή ώρα. Φαντάσου πόσο δυνατός είμαι. Θηρίο μου είσαι. Έλα, πέτα λίγο πέτρα τώρα. Πιάστε αυτά. Πέτρα, πέτα λίγη πέτρα. Άστο, μου πέταξε ο Μίτσος. Η Μίτσος. Μίτσιγκαν. Έχουμε chest ή ούτε καν? Όχι ρε, έτσι ευθεία πέτατα. Έχουμε ξύλο. Ωραία. Σας έχω φτιάξει τέτοιο. Ένα pickaxe. Πίκατς. Έχει pickaxe. Και τσεκούρι. Εντάξει, οκ, κάτσε εγώ να φτιάξω λίγο. Έφτιαξα 3 chest έτσι. Πάρτε τα. Πάρτε και ξύλο. Ρε, πάρτε τα. Έλα εδώ, πάρε και αυτά. Λοιπόν, πάρε και αυτά. Και αυτά, και αυτά, και αυτά. Να πιάσω. Πήγε ρε. Έχει βρει κανείς iron. Σας έχω πετάξει κάποια πράγματα πάνω μαζί. Όχι, ρε βοήθεια παιδιά, έσκασε μύτη. Τι ρε? Το μπλοκ εδώ ρε, δεν το βλέπετε. Πάρτε το. Εγώ βαράω τον Πέτρο, το έχουμε. Ναι, να σου πω, το μπλοκ παρακαλώ. Δεν μπορούμε να φτιάξουμε μια ομάδα ώστε να χτυπάμε ένα στον άλλο. Ναι, είναι και αυτό είναι θέμα. Κοίτα, κάποτε πρέπει να φτιάξουμε, όντως. Αλλά δεν Πώς γίνεται βιαζόμαστε. όμως? Όχι ρε, για να μην χτυπάμε, ξέρω εγώ. Κοίτα, δεν με ενοχλεί τόσο να βαράω τον Πέτρο. Οκ, νομίζω ότι το έχω. Λοιπόν, πάρτι. Επίσης για όποιον θέλει θα έχω την IP του σερβερ στην περιγραφή. Όποιος θέλει να το τσεκάρει το σερβερ, τίποτα τέτοια. Νομίζω το έχω. Οκ, έστειλα σε ένα Μίτσο. Τι? Πάει και το πάρτι, μπες. Κάτσε να στείλω και στον Πέτρο. Μπήκα. Ωραίος. Έστειλα και στον Πέτρο, ώστε... Βασικά, εσείς που είστε δίπλα, δείτε λίγο. Αν μπορείτε να χτυπήσετε ένα στον άλλο. Ναι, δεν είμαστε... Ο Πέτρος με κοπανάει. Ναι, Σε δεν κόλλα, έχω ρε. μπει ακόμα γι' αυτό. Α, τι μαλάκα. Πες ρε Πέτρο. Είπαμε να Να μην τον δοκιμάσουμε. βαρέσω λίγο για τελευταία φορά. Όχι. Δεν ξέρω αν θα δουλεύει. Μια ιδέα έριξα. Δουλεύει. Ωραία, εντάξει. Δεν μπορώ να τον βαρέσω ρε που ξενέρωσα. Όχι, μπα κάνεις νομίζω πάρτι λίγο. Ξέρω, κάπως έτσι. Ναι. Λίγο πάρτι. Και να μπορείς να το σπαλιάρωνεις. Ή να σε διώξω εγώ. Θα μου το πεις και να σε διώξω, να το ρίξεις αν δεν σπαλιάρωνεις. Διώξτε να τον boost, μην τον ξαναδώ. Θα σε χτυπάει μετά. Και ας παίρνει το χαρτζηλί του. Είμαι ταΐς και ασήκωτος. Μην ακούσω τίποτα για τα κιλά μου. Εγώ είμαι νταΐσια σήκωτος, αλλά ούτε από τόσο παχύς. Είπαμε πάχει να αλλάζει. Α, έχουμε chest. Μπράβο ρε μάγκες. Έφτιαξα εγώ 3. Πω, Τάφους. μιλάμε για τρελή οργάνωση. Γάμισέ τα. Παίζει να είμαστε στα 10 λεπτά και μόλις τώρα φτιάξαμε chest. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Εμείς θα συνεχίσουμε αυτό το survival μετά σαν Όχι. σειρά. Θα δείξει, γιατί όχι. Ανάλογα. Ποιος μου σπάει τα μπλοκ ρε. Πάντως όχι εγώ κόβω ξύλο. Εγώ Βρήκα πρόβατο. σφάχτω. Τόσο φατσάρας. Γιατί δεν το σφάξει, μπορούσαμε να κάνουμε φάρμα. Ναι, ήταν στο διόλου Το ένα πρόβατο, Α, βρήκα κι άλλα 2 άσπρα, κάτσε να τα σκοτώσω. Εκτός αν έρθετε να κάνουμε φόρμα γιατί δεν έχω τίποτα πάνω μου. Αν θυμάστε πριν κοίταγα τα kit και είχα πάρει το kit farming και το πέταξα. Βλακεία σου.
Καλά, θα κόψω λίγο χορτάρι, μπας και ευρώ τέτοιο. Χορτάρι. Με τους σπόρους δεν θέλουν αυτοί ή το wheat. Το wheat θέλουμε, ρε. Ποιος έχει, έχετε, πρέπει να έχετε. Μπα, δεν παίζει κάτι. Έχω 1500, θέλετε να αγοράσω τίποτα? Θέλουμε wheat, τώρα σου είπα. Να σου πω, το ξύλο το άφησες εδώ ή το πήρες μαζί σου? Σας άφησα ξύλο, ρε. Κάνα γύρω στην... άφησα 60 λεπτράδα ολόκληρη βασικά. Ωραία. Και κάτι. Ωραία, εντάξει, κομπλέν. Θέλετε να πάρω φαΐ? Θέλουμε, σου είπα, wheat να φέρει τα προβατάκια. Ωραία, περίμενε. Ένα wheat θα σου πάρω, μην μας περάσεις και για νυχτοχέριδες. Έχω κι Καλά, εγώ ξέρεις, ένα, ρε μαλάκα. Δεν έχει wheat στο shop. Έχω εγώ ένα wheat. Α, Ωραία, έλα φέρ το wheat. Μέσω Δεν χάσω τα προβατάκια. φτιάχνουν το σπίτι τώρα, μαν. Καλά, κάτσε να Έρχομαι, βρω εδώ έρχομαι. πέρα. Α, 4 έχω, άκυρο. Ξέρεις που είμαι. Όχι. Θα κάνω μισή ώρα να τα φέρω τα πρόβατα. Αυτό είναι ένα Πες πρόβλημα. συντεταγμένες μία. Άστο, ρε, έρχομαι. Πες συντεταγμένες, ρε. Το βλέπεις εδώ κάτω. Πού εδώ κάτω. Άστο, ρε, σε έφτασε, άστο. Μάνας. Έλα, πέτατε. Ε, Ρε, σου πέταγα ξύλο. Έλα, πάρ' το ξύλο. Α, δεν το είδα. Ω, κομπλέ. Εγώ ξεκινάω να διακοσμήσω λίγο το σπιτάκι. Ακόμα δεν έχουμε φτιάξει σπίτι καλά. Τη γούβα εδώ, ρε φίλε. Πώς να σου το πω. Δεν φτιάχνεις λίγα fences. Ο Πέτρος Θα που έχει φέρω. χαθεί. είναι στο shop ο Πέτρος. Τι κάνει εκεί ο Πέτρος? Φτιάχνε λίγο τέτοιο. Παίρνω να κάποια materials τα οποία Τι είπες είναι εδώ? λίγο πιο σίγουρο. Να φτιάξετε να βάλουμε μέσα τα προβατάκια. Πήρα μια πατάτα, ένα καρότο, λίγο iron για να πάρω Αν ένα θες, bucket. Ακούς Μίτσο, εκεί πάνω από το σπίτι έχει χώρο, δεν έχει. Ναι, έχει μπόλικο, ρε. Βάλε γύρω-γύρω fences, φέρνω 2 πρόβατα. Survival είναι έτσι, δηλαδή δεν παίζουμε φάπες και τέτοια. Με σένα, ναι. Α, με τους άλλους μπορούμε να παίξουμε φάπες. Αλλά δεν νομίζω να γίνεται raid αυτό. Για raid δεν ξέρω, ρε φίλε. Έχεις φτιάξει, έχεις βάλει fences, ρε. Κάτσε, έχω καιρό να παίξω. Πώς φτιάχνονται, ρε. Τα sticks είναι στο πλάι. Στο κέντρο πλέον. Καμό. Τώρα είναι πιο ακριβό. Tutorial με το CPK. Πώς να φτιάξετε fence. Κάπως έτσι. Έχω φτάσει στο σπίτι, Εγώ έχω φύγει από Ποτέ το φτάσεις, σπίτι δεν έχω και φτιάξει καν ψάχνω νερό. fence. Φίλε, και φέρνω 2 πρόβατα. 12 θα σου φτάσουν. Πιστεύω όχι. Δεν σε ρώτησα. Εγώ Αν θες, ενημέρωσα. έλα. Έρχομαι. Μαλακές. Που Πού έχει εδώ? νερό. Δεν ξέρω κάπου. Περίμενε. Έλα, έχω εδώ πίσω, περπατήσει. έλα. Περπατάω πολλή ώρα ευθεία και δεν έχω βρει νερό. Εδώ, Περίμενε, έλα. περίμενε. Άστε εδώ πάνω, μη σου πέσουν. Ωραία, βάλε και μερικά fences γύρω-γύρω. Θα χρειαστείς κι άλλα, έτσι. Το Λέει. ξέρεις. Φύγε από εδώ, ρε κολοπρόβατο. Να σου πω, δεν τα κρατάς λίγο ακόμα. Ναι, θα χρειαστούμε και μια πόρτα. Η πόρτα φτιάχνεται. Ανάποδα, δεν το θυμάμαι αυτό. Ναι, ανάποδα. Τουν, τουρου, του, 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 του. Πού είναι τα sticks, να το. Κοίτα, πιστεύω θα μου φτάσουν αυτά fence που έφτιαξα. Έφτιαξα και την πορτούλα σου. Έρχομαι. Ακόμα εκεί είναι τα κολόζωα, Ναι, ρε, εγώ έχω βγει βέβαια. Να σου πω, σκάψε εδώ πέρα ένα τέτοιο. Γιατί δεν έχω άξι. Ένα κενό για να βάλω την Είναι. πόρτα. Α, wait. Εδώ πέρα αυτό. Έλα. Ρε Πέτρο, εσύ ωραία τα έβαλες τα φυτά. Νερό γιατί δεν παίζει. Τόση ώρα περπατάω και ψάχνω ακριβώς αυτό το πράγμα. Α. Ωραία, θες να γυρίσεις σπίτι και να βρω. Βρήκα. Έχεις μπάγκι. Ναι. Πήγε αγόρασε. Φαΐ παίζει εδώ πέρα. Α, παίζει κάτι. Πήγα να φάω το τελευταίο καρότο, ρε. Τελευταίο και πρώτο καρότο είναι, παρακαλώ. Θα φάω το μιλαράκι. Ωραία, εντάξει. Βρήκα κάτι σαν faction.
Είναι ένα εγκαταλελειμμένο σπίτι και αυτή τη στιγμή είμαι μέσα και τους ψηρίζω τα πράγματα. Αλλά δεν έχουν και κάτι να τους ψηρίσω οπότε. Εντάξει, χαλαρά ρε. Να πάω να φέρω κι άλλο ξύλο. Αλλά φέρνω πολλά εργαλεία. Πιστεύω όχι, κομπλέ είναι το ξύλο που έχουμε. Να βοηθήσω. Να σου πω, πήγαινε απ' έξω και κάλυψε λίγο τα σημεία που έχω κάνει το stone brick με dirt. Έφερα πολλά iron εργαλεία. Τα βρήκα σε ένα chest. Κομπλέ. Κλέφτης. Τι να κάνουμε. Κάνω παρέα γάματα. Να το από τώρα. Και ήμουν σίγουρος. Για ποια πόλη. Άσε, Γιατί κατάλαβες. δεν με αφήνει. Δεν με αφήνει να κάνω place water. You can only place water inside of Regitor. Τι είναι αυτό? Για φέρ' το μία. Region. Φέρ' το εδώ. Inside of a region. Φέρ' το νερό ρε, σε μπουγευλώσω. Μπα θέλει πιο μεγάλο ρε. Α, μπήκε. Τι λέει. Μου μπάγκαρε και το δείχνει ότι έχει μπει. Ωραία, φέρε λίγο, φέρε λίγο. Πέτα το μπάκι της βέβαια. Πάρ' το. Πέτα το μπάκι. Όπα. Μήπως πρέπει να το κάνουμε δικό μας region. Ρε λες. Ωραία αυτό. Κοίτα ρε φίλε. Έχω σκεφτεί ένα design για το σπίτι. Για τη γούβα βασικά. Έχω καιρό να χρησιμοποιήσω αυτό το ξύλο. Δεν μ' αρέσει τόσο, απλά το θυμήθηκα μετά από καιρό. Με τι... Γιατί έχω φέρει πόσα... Όπα, μαλάκια. Έσκασε μύτη, γιατί σημαδεύει εμένα ρε, εσύ το Αλλά βαράς. σου κάνει ρε. Έτσι, βάρα το. Αλλά δεν μπορώ να σε βαρέσω, ναι, γιατί σε σημάδευα. Ρε, πουστ. Έχω δύο παιδιά. Κάτσε να δω πώς θα δείχνει. Όπα. Δεν ξέρω τι φάση με το σώμα. Κάνω slash help και μου λέει ότι δεν Πώς έχω φαίνεται? άδεια για αυτό. Δεν Χάλια. έχεις permission για το help. Ναι. Να σου πω, ποταπό ή πολύ χάλια. Τρώγεται. Ωραία, το αφήσω τότε έτσι. Τι λες για μια παλιά ιδέα? Όχι, Γιατί? όχι, έλα ρε, θα μου βγει η πίστη πάλι. Έλα ρε φίλε. Όχι. Τι. Γενικά άμα το κάνουμε σειρά τελικά. Άμα το κάνουμε σειρά, παίζεται. Γιατί τώρα θέλουμε ένα εξάωρο μπαμ για να το κάνουμε. Και σε Τι? λίγο ξέρω εγώ θα κλείσουμε. Σε κάνα 5 λεπτά. Μήπως να κάνουμε καμιά γρήγορη αναφορά τα τελευταία 5 λεπτά να συζητήσουμε λίγο περί αυτού. Ωραία. Για- Τα δεν- τελευταία 5 λεπτά θα είναι το πω τώρα. ήδη. Αυτό εννοώ. Ωραία. Στα λόγια μου έρχεσαι. Μισό να τελειώσω με τον τοίχο. Και ελάτε σπίτι, θα βάλω φωτιά. Λοιπόν, ανάψουμε φωτιά, να κάτσουμε στο κέντρο. Ναι. Ωραία, περίμενε. Σίδερο. Κοίτα, δεν είναι τόσο ποταπό. Καλό είναι, φάση έχει. Ναι. Αλλά είχα flint. Πού είναι το flint? Το πέταξες ρε, δεν θυμάσαι. Ωραία, πούστη και έκανε τη spawn. Λίγο πολύ. Ξενέρωσα. Έτσι να το τσιμπήσαμε ή εγώ ή ο Στέφανος. Ποιο ρε. Πήρες καθόλου φλίντ από κάτω. Το έχει πετάξει ο Πέτρος. Α, Ωραία, δώσε μου Όχι, ένα. όχι, όχι, εγώ δεν πήρα. δεν πήρε. Στέφανε, πώς σου φαίνεται, ποταπό ή εχθρό? Εσχρό, Εχθρό, ναι. ελληνικά. Για ποιο λόγο. Για Τι το κάνω. σπίτι μέσα. Ναι, καλό είναι. Κάτι κάνω. Φιλέ, εύχομαι αυτό που μου έτυχε να μην σας τύχει ποτέ. Δεν μπορούσα να βρω την τρύπα. Αυτό δεν ακούστηκε. Γι' αυτό εννοούσα εύχομαι να μην σας τύχει ποτέ. Ωραία. Δεν αφήνω, πώς κάνω, θα κάνω clean. Τι φάση. Ναι, για δοκίμασα να κάνεις clean. Δεν μ' Γιατί αφήνει. αυτό είναι το Δεν ρίτσι. βάζει κάτι βλακίες, μου λέει protect και τέτοια. Μήπως με το το πρώτο- σφουγγαράκι το κάνεις? Μαλάκα Πέτρο, έκανες τόση ώρα mine, εγώ βρήκα coal. Ναι ρε, με το σφουγγάρι γίνεται. Τι να βάλω. Protection spoon. Ναι, να σου πω, τόση ώρα έκανες mine, εγώ βρήκα coal. Όχ, Έλα.
Έλα. Βάλε εδώ το. Αυτό είναι το territory μου και καλά. Ωραία, μπράβο σου. Μπάγκαρε, λόλ. Δεν έχουμε νερό, Ναι ρε, να το. Αφήνεις κάπου το spoon και είναι στο τέτοιο σου, στο region σου. Ναι, για δείξε μου το νερό. Πού είναι ο κουβάς? Τώρα έβαλα εδώ μέσα γιατί όπου δεν υπάρχει νερό. Ρε. Όντως τώρα. Δεν ήθελα καν να βάλω αυτό το μπλοκ. Τι κάνω? Ωραία, χάσαμε το Παιδιά, νερό. έχει κάνει σάξ. Τι το θες ρε. Βασικά στο ωραίο είναι. Ωραία, πες το. Ωραία. Τι Λέω να λοιπόν, κλείσουμε το γύρω από τη βίντεο, φωτιά τώρα. του κάμπινγκ. Πόσα λεπτά κάνεις λοιπόν? Πρέπει να είναι στο 20 λεπτό. Ωραία, εγώ λέω να κλείσουμε. Πολύ είναι. Κάπου εκεί κοντά πρέπει να είναι, δεν βάζω και στοίχημα. Ωραία. Λοιπόν, Τότε εσύ, έχουμε και λέμε, θα ανεβάσουμε τώρα, το επόμενο βίντεο θα είναι το Rocket League, το μονταζάκι που φτιάχνεις. ναι. Και των τριών βασικά. Που έχω μερικά κλιπάκια παίζεις με μένα. Αχα. Και αργότερα ίσως δούμε κάποιο μονταζάκι και από τον Πέτρο και μπορεί και από τον Στέφανο πιο μετά. Ναι, και κάνω ένα μάτς, ξέρω εγώ, να παίζουμε αντίπαλη φάση. Ναι, θα Εκτός και τρία δείξει στη συνέχεια πιλάκια. αυτό. Τέλος πάντων, ελάτε να μαζευτούμε βλαμμένα. Τώρα, εντάξει. Μέσα στο σπιτάκι. Θα δω τι θα κάνουμε και με τον Πέτρο για βίντεο LOL. Μμμ. Θα ανεβάσουμε. Ας έρθει κιόλας ο Πέτρος. Νάτος. Τέλος πάντων, εδώ πέρα είμαστε μαζεμένοι στο σπιτάκι μας. Η Γούβα. Λοιπόν, Τρώγεται, εντάξει. όπου τώρα θα ανεβεί και αυτό το βίντεο, που θα ανεβεί και αυτό το βίντεο λογικά μετά από 1, 2, μπορεί και 3 μέρες θα έχει σειρά και το μονταζάκι. Αυτά τέλος πάντων είχαμε να πούμε. Θέλετε να πείτε τίποτα άλλο, παιδιά? Δεν νομίζω να είναι αναγκαστικό από Εντάξει, τώρα. το game. Ωραία, οπότε κλείνουμε εδώ το βίντεο. Σας χαιρετούμε για την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας. Bye.